θα τα λες. Φιλινάδες και φίλοι μας καλοί, πιστείς του καρναβάλι και αγαπημένοι, μιλήθη και περίχουρα, μα και ξενοφερμένη. Θανάτα μου θήκαμε, όπως και τόσα χρόνια, γιατί εμάς δεν μας τρομάζει ο καιρός, ούτε οι βροχές και οι χιόνι. Αφού δεν πήγατε αλλού να φάτε και να πιείτε, κάτσετε να μας ακούσετε και να ευχαριστηθείτε. Κοίταμε ακόμα μια χρονιά τους στίχους να σας πούμε και αυτά που γίνηκαν τα σοβαρά μαζί να θυμηθούμε. Τώρα εμάς που τα διαβάζουμε μη μας κατηγορείτε, μα αυτόν που μας τα έγραψε πάτε να τσακωθείτε. Με την ακρίβρια βρε παιδιά, πέστε μας τι θα γίνει, γιατί όπως πάνε τα πράγματα κανείς δεν θα απομείνει. Κάνει τα χρόνια τα καλά που έτρεχε το λάδι. Τώρα στους σούπερ σαν σε δουν, σε βάνουν στο σημάδι. Κι ενώ για μας δεν πήρισε δραχμή για δυο σαρδέλης, αυτοί οι τρανοί που κυβερνούν τρώνε με δυο μασέλης. Μα να του θυμάστε βουλευτές, η δόξα είναι σύντομη και λίγου σας χυμίζει. Και σας ζεσταίνει στην αρχή, μα γλίγορα σας γκρεμίζει. Το πιο σπουδαίο βέβαια είναι οι εκλογές μας και για καινούριο δήμαρχο να δούμε τις επιλογές μας. Κοινό, ξεκίνησα γερά 4 μουστηρίδες, στο τέλος 2 απόμεναν, οι άλλοι γίνουν κανακρίδες. Η Δώρα δεν κατάφερε συνδυασμό να στήσει, η Φουκαριάρα ήθελε δήμου να κυβερνήσει. Του Θέμης άξιο σταρό, μας βγήκε για υπότης, μα αλλού τα κακαρίσματα κι αλλού γίνουν υπότης. Άρε κυρίνη τυχηρέ, μ' όλα μου κόσμου βρήκες, μόνος σου έτρεχες μαθές, γι' αυτό και ξαναβγήκες. Και έτσι καινούριος δήμαρχος, παλιός δοκιμασμένος, στην αρχή μας ήταν αραπάς και τώρα σκουριασμένος. Σκουπιδαριό, αμάζουχτο, ποντίκια, σαν τις γάτες. Μια το αυτοκίνητο λείψω και μια δεν έχει εργάτης. Οι δρόμοι γίνηκαν βαλόστραφες, χορτάρια ως τα κεραμίδια. Μια μας δαγώνουν τα σκλιά, μια μας τσιμπούν τα φίδια. Μα γύρισαν τα πράγματα και ο κατής μας είπε πως θα ξανά έχουμε εκλογές. Κάποιος θα πάει σπίτι. Κι αυτός για δεύτερη φορά του χρήσμα θα κερδίσει. Μα να το θυμάται πάντοτε, κόσμο θα υπηρετήσει. Να κάνει έργα όμορφα, να τον αγαπάει ο κόσμος και να γεμίσουν τα χωριά μικρίνα και με δυόσμου. Γιατί εδώ είναι τόπος ιερός, τόπος ευλογημένος, πλούσια η ιστορία του, βαριά δοκιμασμένος. Αλήθεια, είδα τη Βυργίνα μας στο νέο του παλάτι. Δεν το χωράει ανθρώπινους και δεν το πιάνει το μάτι. Μα έγινε αναστήλωση και φάνηκε του μεγαλείου. Πανάξιος ο Φίλιππος και είναι για αυτόν μνημείο. Μα και του Μεγαλέξανδρου εκεί τον είπαν «Ξεκίνα!» και αξιοσύνη στέφτασε μέχρι μακριά στην Κίνα. Μα για το κράτος μας θαρώ πως βρέθηκε η λύση, αφού ο Λιβέντης ο Στέφανος θέλει να κυβερνήσει. Ήρθε σε μπλόκο αγροτών, τον είχαν και τραπέζι, με αυτό τον άρεζε το τραχτέρ με το Λιβιέ να παίζει. Μαζί με το ζευγάρι του, τον Τάιλερ ντε, α, και τους σκύλους. Δεν θα πειράσει και πουλί, θα γίνουν όλα μήλους. Α, και ο Ανδρουλάκης βρε παιδιά, πού είναι τους και τι χούει, πανί το στόμα του κανείς δεν τον ακούει. Αν ζούσε ο Αντρέας σήμερα και έβλεπε αυτό το χάλι, με βαριουκούλα και σκυπάν θα τσέσπανε το κεφάλι. Αυτά τα ομορφόπεδα και τις βουλής καμάρια δεν το σκεφτήκανε πολύ και στείλαν τα χαμπάρια. Πως όλοι έχουν δικαίωμα
γάμου ευθύς να στήσουν. Κι θηλυκοί κι συρνικοί περδικλουμένα ζήσουν. Ποιος το περίμενε, μωρέ, κι ο νους μου δεν του πάνει ο Μίτσιος και από Στόλτς να αλλάζουν στη φάνη. Κι δε μας έφτανε που έδωκαν διπλή Μακεδονία, αφήνουν και το σινεμά να αλλάζει την ιστορία. Κι αυτόν του Μεγαλέξανδρου διδί τον έχουν βγάλει. Έσχους, ντροπή, Λεβέντης μου, και προσβολή μεγάλη. Κι αντί να κρύψουμε το κεφάλι και να κουκουλουθούμε, εμείς βιγκλέρες ψάχνουμε για να ευχαριστηθούν. Μα ο Θεός φωτιά θα ρίξει για να μας κάψει όλους, και δεξιούς και αριστερούς, γιατί μας κρίνει όλους. Μα όλοι σας πάρτε το χαμπάρι, πως ό,τι και αν ψηφίστε, τη γνήσια οικογένεια δεν θα τη διαλύσετε. Άιντε να παένε, Μιλένια μου, τι τα είπαμε και φέτος. Άντε, καλά μυαλά και καλή σαρακουστή. Καλή σαρακουστή και σκορημένη. Κουρίτσα! Έλα!